Καλημέρα. Εδώ από την έδρα μας στη λεωφόρο Κωνσταντινούπολεως 163 στην Αθήνα. Μέσα από μια ανοιξιάτικη μέρα, πολύ καλή μέρα, θα σας παρουσιάσουμε το πολυαναμενόμενο Thrust DSR. Το DSR είναι η ολοκαίνουργια πρόταση της Thrust στην κατηγορία των mini scooter πόλης. Το DSR διαθέτει έναν πολύ πλούσιο εξοπλισμό που δεν το συναντάμε σε σκούτερ της αντίστοιχης κατηγορίας, τα οποία θα τα εξηγήσουμε πιο μετά αναλυτικά, αλλά ας πάμε πρώτα στα εθνικά χαρακτηριστικά του DSR. Το συγκεκριμένο είναι 150 κυβικών εκατοστών. Η ισχύς ανακοινώνεται στους 14,5 ύπους κανονικά, με υδρόψυξη και με 4 βαλβίδες. Το ψυγείο φαίνεται από την άλλη μεριά, αλλά αν το δούμε και καλύτερα. Από κάτω του βρίσκεται το 125, το οποίο και αυτό είναι με υδρόψυξη και είναι ακριβώς το ίδιο με το εικονιζόμενο, ενώ υπάρχει και μία πιο φτηνή έκδοση, αρκετά πιο φτηνή έκδοση, η οποία θα διαθέτει 125 κυβικών εκατοστών κινητήρα με αερόψυξη. Εδώ να τονίσω ότι το 125 το υδρόψυκτο παράγει στους 13 ύπους, ενώ το 125 με την αερόψυξη παράγει στους 11 ύπους. Ας πάμε λοιπόν να δούμε από κοντά και αυτά που προσφέρει το νέο DSR. Η οθόνη, όπως βλέπετε εδώ, είναι TFT, πολύ ευανάγνωστη, με traction control, με ABS. Το traction control απενεργοποιείται, διακόπτει idle stop, το οποίο σύστημα μας επιτρέπει όταν μένουμε στο φανάρι για κάποιο διάστημα να σβήνει και μετά με το άνοιγμα του γκαζιού να εκκινεί ξανά. Πομπός, ο οποίος μας δίνει λειτουργίες κλειδώματος, ξεκλειδώματος του σκούτερ, αλλά και το λεγόμενο Go Home κουμπί, το οποίο μπορεί να δουλέψει και σαν κλειδί σε περίπτωση που μείνουμε από μπαταρία. Full LED φανάρι εμπρός μαζί με τα flash και full LED φανάρι πίσω. Ας το ανοίξουμε όμως από κάτω να το δούμε. Ο χώρος είναι ικανοποιητικός. Μιλάμε για ένα σκούτερ το οποίο έχει 14 ζάντα εμπρός, 13 πίσω. Εδώ χωράει ένα jet κράνος και κάποια πραγματάκια πίσω. Εδώ υπάρχει ντουλαπάκι με πάρα πολύ μεγάλο βάθος, μπορούμε να βάλουμε αρκετά πράγματα. Ο γάτζος, ο οποίος μπορεί να χρησιμοποιήσει για κάποια σακούλα ή οτιδήποτε άλλο. Και τέλος, από εδώ αυτή τη θύρα υπάρχει υποδοχή για USB.
το εικονιζόμενο είναι διαθέσιμο για test ride για λίγες ημέρες στην έκθεσή μας. Κατά τη δοκιμή που του κάναμε, διαπιστώσαμε ότι πρόκειται για ένα πολύ συμπαγές σύνολο με πολύ ωραίο setup, τόσο πίσω αναρτήσεις, οι οποίες μπορούμε να πούμε ότι είναι σε πολύ καλό βαθμό άνεσης, αλλά και του μπροστινού με πολύ καλό setup. Τα φρένα του είναι φανταστικά και αυτό το λέμε με κάθε επίγνωση. Ο κινητήρας του είναι αρκετά ροπάτος και μπορούμε να πούμε ότι ανεβάζει ψηλά ταχύτητα σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα, τηρουμένων των αναλογιών. Ας δούμε όμως και την γενική λειτουργία του, να δούμε λίγο και το καντράν του. Έχουμε κανονικά το οδόμετρο, έχουμε κανονικά το trip, στροφόμετρο, χιλιομετρητή, ένδειξη ABS, ένδειξη καυσίμου και οποιαδήποτε άλλη πληροφορία μπορεί να μας παρέχει ο πίνακας οργάνου. Από το set μπαίνουμε μέσα στο μενού, το οποίο μας πληροφορεί για πάρα πολλά πράγματα τα οποία μπορούμε να ρυθμίσουμε αλλά και να επεξηγήσουμε για το DSR. Ένα πραγματικά πολύ όμορφο σύνολο με πολύ ωραίο κινητήρα και φανταστικό setup. Οι τιμές ανακοινώνονται τις επόμενες ημέρες, όπου εκεί θα ξέρουμε και την τελική τιμή τόσο για το 150, για το 125 με υδρόψυξη, αλλά και αυτό με την αερόψυξη. Για οποιαδήποτε πληροφορία καλέστε μας στο 210 52 22 838. Μπορείτε να μας καλείτε όμως και για ραντεβού για test ride. Αυτό ισχύει για τις επόμενες ημέρες. Εδώ τελειώνουμε με ένα ακόμα βίντεο. Σας ευχαριστούμε πολύ που μας παρακολουθήσατε. Θα τα πούμε ξανά πάλι σύντομα. Έως τότε να είστε όλοι και όλες καλά.